Λοιπόν, άκου φιλέ, τέτοια σκεπαστή δεν έχει φάει πουθενά στο νησί. Κάτσε γιατί είναι και λίγο βαριά και. Εδώ. Πάμε να δείξουμε πώς τη φτιάχνουμε. Παιδιά, δικό σας. Ξεκινάμε με ψιλοκομμένη πιπεριά και το μπέικον το ψιλοκόβουμε επίσης. Παράλληλα ψήνουμε και τις πίτες μας. Απλώνουμε το τυράκι μας όμορφα, ωραία, ομοιόμορφα. Συνεχίζουμε με σως μουστάρδας. Βάζουμε την ντοματούλα μας, όμορφα περιποιημένη. Μετά μαρουλάκι. Συνεχίζουμε με το γύρο μας, φρεσκοκοκομμένο ζουμερό. Βάζουμε αρκετό. Μετά βάζουμε μπέικον και πιπεριά που είχαμε ψιλοκόψει. Βάζουμε και σως από πάνω. Λοιπόν, τώρα απλώνουμε το τυράκι μας πάνω για να γίνει μια έκρηξη γεύσεων. Πλησίασε λίγο να μου δεις. Πες μου αν έχεις δει καλύτερη σκεπαστή στην Άξο, πες μου. Και το κορυφαίο, δεν έχεις δει ακόμα πως λιώνει. Λοιπόν, τώρα πάει να γίνει μια λάβα γεύσεων. Τώρα η σκεπαστή μας είναι έτοιμη. Κοίτα εδώ πράγμα. Πες μου στα σχόλια, εσύ θα το τρώγεις μόνος σου ή θες πια παρέα? Και πού είσαι, αν είσαι έτοιμος για γίγας αποστολή, έλα στο Γιασουβλάκι.